Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Έχουμε πει πολλές φορές ότι η ιστορία είναι ένα πολύ πολύ χρήσιμο εργαλείο για να καταλάβουμε το παρόν και ίσως να προβλέψουμε και κάτι από το μέλλον. Θα συζητήσουμε για ιστορία και για ένα πρόσωπο πάρα πολύ σημαντικό για την Ελλάδα και τον ελληνισμό. Είχαμε δεσμευτεί ότι θα κάνουμε σειρά εκπομπών για αυτό το πρόσωπο, που δεν είναι άλλο από τον Ιωάννη Καποδίστρια. Δεν υπάρχει νομίζω καλύτερος καλεσμένος να μιλήσει για τον Ιωάννη Καποδίστρια και για τις διάφορες πτυχές του έργου του από τον κύριο Ανδρέα Κούκο, ιστορικό, νομικό και πρόεδρο της εταιρείας μελέτης νεότερης και σύγχρονης ιστορίας Ιωάννης Καποδίστριας. Κύριε Κούκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Καρβουνόπουλε, γιατί το βήμα της εκπομπής σας το θεωρούμε όλοι εμείς πάρα πολύ σοβαρό. Κάνετε μια εξαιρετική προσπάθεια και πρέπει όλοι εμείς να τη στηρίζουμε. Εξαιρετική προσπάθεια είχε κάνει ο Ιωάννης Καποδίστριας. Αναγνωρίζετε από κανέναν από ό,τι φαίνεται. Ναι. Και είπαμε να κάνουμε αυτή τη δεύτερη εκπομπή, που είναι επίσης λίγο επίκαιρη. Γενικά ο Καποδίστριας, όσο τον μελετάει και το διαβάζει κανένας, βλέπει ότι ήταν πολύ προωθημένος και γι' αυτό είναι επίκαιρος και σήμερα. Γιατί ήταν μπροστά από την εποχή ήταν του. Μπροστά από την εποχή του. Είναι πολύ επίκαιρος και για την Ευρώπη. Και μιλάμε τώρα για μια Ευρώπη η οποία έχει αρχίσει να απογοητεύει ακόμα και αυτούς που ήταν οι πιο ένθερμοι υποστηρικτές της Ενωμένης Ευρώπης, αυτού του οράματος που υπήρχε. Γιατί λοιπόν ο Ιωάννης Καποδίστριας ήταν τόσο προωθημένος και σε σχέση με την Ευρώπη? Τι έβλεπε που δεν το βλέπαν οι άλλοι της εποχής του? Ο Ιωάννης Καποδίστριας εμφανίζεται στην ευρωπαϊκή πολιτική, θα μπορούσαμε να πούμε, από το 1809, όταν αποφασίζει να δεχθεί την πρόσκληση της Ρωσικής Αυτοκρατορίας μετά από την μεγάλη δράση που είχε στα Επτάνησα. Θυμίζουμε ότι είναι το πρώτο ελεύθερο ελληνικό έδαφος, η Δημοκρατία των Επτά Ηνωμένων Νήσων, από το 1800 μέχρι το 1807. Εκεί λοιπόν ο Καποδίστριας έχει μια σημαντική δράση, μια και είναι επικυριαρχία της Ρωσίας στα Επτάνησα, μαζί με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, μια και μοναδική φορά. Και εκεί λοιπόν δείχνει ένα έργο πάρα πολύ σπουδαίο, που οι Ρώσοι, σαν μια μεγάλη αυτοκρατορία, βλέπει ότι έχει έναν άνθρωπο μπροστά της, ο οποίος μπορεί να δείξει και να εκμεταλλευτεί πράγματα για την Ρωσική Αυτοκρατορία. Έτσι λοιπόν ο Κόμις Ρωμαντζόφ τον προσκαλεί να καταταχθεί, θα μπορούσαμε να πούμε, στο διπλωματικό σώμα της Ρωσίας, ένα σώμα που ουσιαστικά κινείται στα πρώτα του βήματα, τα διπλωματικά του βήματα, και ο Καποδίστριας φτάνει στη Ρωσική στην Αγία Πετρούπολη τον Ιανουάριο του 1809. Εκεί γίνεται στην αρχή ακόλουθος, αλλά ξεκινάει μια μεγάλη πραγματικά που ξεκινάει από το 1809 και ουσιαστικά τελειώνει το 1822, όταν παραιτείται από υπουργούς εξωτερικών. Σε αυτά λοιπόν τα χρόνια πραγματικά έχουμε μια πολύ σημαντική, πολυδιάστατη θα λέγαμε ευρωπαϊκή πολιτική, που ακόμα και στις μέρες μας είναι ανάγκη κάποιοι που κυριαρχούν και είναι σε αξιώματα σήμερα στην Ευρώπη να την μελετήσουν. Και δεν τη μελετούν από ό,τι βλέπουμε και ζούμε. Είχε κυρίαρχη σκέψη την ειρήνη στην Ευρώπη, έτσι, γιατί μιλάμε για μια Ευρώπη η οποία είναι μέσω πολέμου. Η ειρήνη ήταν το ζητούμενο, ναι. Ναπολέονται οι πόλεμοι από το 1795 μέχρι το 1815, μέχρι το 1815, κατάλυση της Ενετικής Δημοκρατίας από το Μέγα Ναπολέοντα, μετά η εισβολή του στην Ρωσία, που την πλήρωσε βέβαια. Εκεί ο Καποδίστριας είναι μέσα σε όλα αυτά τα γεγονότα. Δηλαδή έχουμε μια πολυδιάστατη ευρωπαϊκή πολιτική, θα λέγαμε, που μπορούμε να πούμε ότι περιλαμβάνει 4 φάσεις έντονης πολιτικής δράσης, αν θα μπορούσαμε να τις βάλουμε σε μια σειρά. Είναι η δράση του υπέρ της κατοχύρωσης της ελβετικής ουδετερότητας και ανεξαρτησίας, η συμβολή του στη Γερμανική Συνομοσπονδία, κάτι που δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος, η παρέμβασή του υπέρ της αποκατάστασης του γαλλικού έθνους και επίσης τα πολιτικά του σχέδια για μια νέα τάξη πραγμάτων στην Ευρώπη. Μην μπερδευόμαστε με νέες τάξεις του σήμερα, γιατί αυτό είναι κάτι διαφορετικό που μπορούμε να αναλύσουμε. Κάπου είχα διαβάσει ότι πίστευε πως για να υπάρχει διαρκή ειρήνη στην Ευρώπη θα έπρεπε να εξασφαλιστεί και η ουδετερότητα της Γερμανίας. Ναι, αυτό η οποία πάντα είναι ένα προβληματάκι αυτή η Γερμανία. Είναι πολύ σημαντικό και ακολουθεί αυτό που θα πούμε τώρα για την Ελβετία, γιατί ο Καποδίστριας, για να βάλουμε σε μια τάξη, όπως είπαμε και προηγουμένως, τα πράγματα, το 1811 τελικά
ζητά και τελικά κρίνεται από την ρωσική διοίκηση του Υπουργείου Εξωτερικών, από τον Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας, να τοποθετεί ως υπεράριθμος διπλωματικός ακόλουθος στην ρωσική πρεσβεία στη Βιέννη. Ναι. Πολύ σημαντικό σημείο, ότι έχουμε μια πολύ ισχυρή εκεί ελληνική κοινότητα. Εκεί γνωρίζετε με όλους αυτούς τους ανθρώπους ο Καποδίστριας, που γίνονται μετά συνεργάτες του. Ο Γεώργιος Σταύρου, που μετά ίδρυσε την Εθνική Τράπεζα. Ο Άνθιμος Γαζής, πάνω απ' όλα. Ο Αρχιμανδρίτης του Αγίου Γεωργίου, ένας από τους μεγάλους διαφωτιστές του γένους. Άνθρωποι και ισχυροί οικονομικά, οι οποίοι συνεργάζονται μαζί του, αλλά οι μεταθέσεις του είναι πραγματικά μεταθέσεις στρατηγικής φύσεως. Μετά το 1811 τοποθετείται στην στρατιά του Δούναβη ως διπλωματικός διευθυντής του γραφείου του διοικητού της στρατιάς του Δούναβη. Η στρατιά του Δούναβη, θέλω να θυμίσω, ότι είναι η στρατιά που συντρίβει το Μεγάλο Ναπολέοντα, μετά την εισβολή του στη Ρωσία το 1812. Εκεί ο Ναπολέοντας πραγματικά παίζει καθοριστικό ρόλο σε πάρα πολλά πράγματα. Έρχεται σε επαφή καταρχήν με όλη την ευρωπαϊκή πολιτική και διπλωματική κατάσταση. Ο Καποδίστριας, αλλά και με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, λόγω ότι είναι κοντά στο Βουκουρέστι, κοντά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, την οποία την μελετά πάρα πολύ. Οι Ρώσοι εκπλήσονται από τις καινοτόμες ιδέες του, από τις προτάσεις του. Να πούμε κάτι που δεν γνωρίζει πολλοί κόσμος, ότι όταν είναι στη στρατιά του Δούναβη δημιουργεί μια υπηρεσία πληροφοριών, αντιπληροφοριών και κατασκοπεύει ουσιαστικά τη γαλλική στρατιά και ξέρει τα επόμενα της βήματα, άρα εκεί όπου κινείται πάντα υπάρχουν ρωσικές δυνάμεις για να την χτυπήσουν. Και είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει, διότι ο Μέγας Ναπολέων, ένα μεγάλο στρατιωτικό μυαλό που εισέβαλε στη Ρωσία με 700.000 στρατό, γύρισαν στο Παρίσι μετά από ένα χρόνο περί τις 30-40.000. Είναι μια τρομακτική καταστροφή. Δεν κατάλαβε, και μάλλον ίσως αυτό μας δίνει και κάποια επίκαιρα μηνύματα, θετικά και αρνητικά. Όταν εισέβαλαν στη Ρωσία οι Γάλλοι, ο Κουτούζοφ τους άφησε να μπουν σε βάθος στη Ρωσία. Τον κατηγόρησαν οι άλλοι Ρώσοι στρατηγοί και λέει ο Κουτούζοφ κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Στη Ρωσία, λέει, με τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα σύνορα μπορεί να μπει και να μπει όποιος θέλει και όποτε θέλει. Θα μπει, αλλά δεν θα βγει. Είναι κάτι που στρατιωτικά το γνωρίζουν όσοι έχουν μελετήσει και όσοι έχουν ασχοληθεί με επιχειρήσεις, και κάτι πολύ σημαντικό, ένα πολύ σημαντικό δίδαγμα για την ιστορία. Εκεί λοιπόν ο Καποδίστριας παίρνει το ένα παράσημο πίσω από το άλλο και τοποθετείται, αφού βλέπουν ότι η Ελβετία είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι ουδέτερο και δεν είναι ουδέτερο. Εισβάλλει οποιοδήποτε εισβάλλει. Οι Αυστριακοί, οι Γάλλοι, και την κάνουν κτήμα τους, στρατολογούν πολίτες, τους χρησιμοποιούν ως στρατιώτες. Αυτό λοιπόν θέλουν οι Ρώσοι να το έχουν σαν ένα ουδέτερο κομμάτι στο κέντρο της Ευρώπης. Και αυτό θα συμβάλλει πάρα πολύ σε αυτό που είπατε προηγουμένως, στην ευρωπαϊκή ειρήνη. Γι' αυτό και ο Καποδίστριας χαρακτηρίζεται με αυτές τις κινήσεις ως αρχιτέκτονας της ειρήνης των 100 ετών, λένε πολλοί ιστορικοί της εποχής. Γιατί έχουμε μείωση των πολέμων στην Ευρώπη, που είναι μια αρένα κυριολεκτικά, για 100 χρόνια μέχρι το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. 1815, συνέδριο Βιέννης, 1914 η έκρηξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Πάει λοιπόν στην Ελβετία. Διατάσσεται να πάει, και πάει μάλιστα και με όνομα πλαστή ταυτότητα. Δύο εκπρόσωποι, ο Καποδίστριας από τη Ρωσία και ο Λεπς Λέτερν, ένας στενός συνεργάτης του Μέττερνιχ. Λοιπόν, αυτοί οι δύο λοιπόν θα πάνε να κατοπτεύσουν την κατάσταση, να βοηθήσουν στην ειρήνευση των καντονίων και στην συνεννόηση μεταξύ τους. Πλούσια καντόνια του Βορρά, Βέρνη, Ζηρίχη, ισχυρά καντόνια, τα φτωχά του Νότου, ώστε να υπάρξει μία συνεννόηση και να υπάρξει μεταξύ τους μία ομόνοια και ισορροπία, ώστε να ουδετεροποιηθεί το επόμενο βήμα η Ελβετία. Έτσι. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω, όταν ήρθε να αναλάβει την τύχη μας, θα μου πείτε δεν πρόλαβε, αλλά είχε στο μυαλό του τη θέση της Ελλάδος στην Ευρώπη? Η θέση της Ελλάδος, για να καταλάβει ο κόσμος ποια είναι η Ελλάδα τη στιγμή εκείνη, ο Μέττερνιχ, ας πούμε, στη Βιέννη, στο συνέδριο της Βιέννης, όταν ο Καποδίστριας μιλά πρώτη φορά για ελληνικών έθνος, δεν υπάρχει σαν έννοια στα ευρωπαϊκά διπλωματικά φόρα, θα λέγαμε, της εποχής. Ο Καποδίστριας υποβάλλει, όταν σας είπα προηγουμένως πήγε στη Βιέννη, στην πρεσβεία τη ρωσική, ένα υπόμνημα για την καλυτέρευση της μοίρας των Ελλήνων. Λέει ο Μέττερνιχ μετά από ένα χρόνο. Αυτό έφτασε μέχρι τον Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας.
Εκεί λοιπόν μιλάει για Έλληνες που 400 χρόνια περίπου καταπιέζονται σκληρά από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, ότι είναι η συνέχεια της αρχαίας Ελλάδος, κάτι που είπε και ο Ρίκας Βελεστηλής νωρίτερα από τον Καποδίστρια, και ότι χρειάζεται και είναι ανάγκη αυτοί να απελευθερωθούν γιατί είναι τα φώτα της Ευρώπης. Έτσι λοιπόν τι κάνει, εντάσσει το ελληνικό ζήτημα που το δημιουργεί ο ίδιος και το κάνει μέρος του ανατολικού ζητήματος τα επόμενα χρόνια. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Ο Μέττερνιχ τι λέει? Δεν υπάρχει, του λέει. Μα τι λες τώρα για τους Έλληνες? Δεν υπάρχει ελληνικό έθνος. Έχει καταπέσει εδώ και πάρα πολλούς αιώνες πίσω. Υπάρχουν κάτι σκλάβοι των Τούρκων που λέγονται Έλληνες και αυτοί είναι διεσπασμένοι και ούτε οι κοινότητές τους λειτουργούν ούτε τίποτα. Για να καταλάβουμε τι γνωρίζουν στην Ευρώπη, τι λένε οι περιηγητές που πολλές φορές έρχονται εδώ για να δουν με αρχαίους Έλληνες με χλαμίδες και βλέπουν ερείπια και μια κατεστραμμένη χώρα. Έτσι. Επειδή μας είπατε πολλά για το ρόλο του Καποδίστρια στην Ευρώπη, τα οποία δεν τα ξέρουμε και γι' αυτό δεν τα εκτιμούμε. Στην υπόλοιπη Ευρώπη ο ρόλος του Καποδίστρια, οι απόψεις του και τα οράματα που είχε έχουν εκτιμηθεί σε άλλες χώρες ενώ ευρωπαϊκές? Κοιτάξτε, στην Ελβετία έχουμε κάνει πολλές ημερίδες, μάλιστα το 2014 όταν είχαμε την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης τότε, απεδέχθη πρόταση το Υπουργείο Εξωτερικών και της Πρεσβείας της Ελληνικής τότε εκεί, υπό τον κύριο Μάνεση, τον πρέσβη, πραγματικά ένας φωτισμένος άνθρωπος, και της εταιρείας της δικιάς μας, ώστε να γίνει μια μεγάλη ημερίδα για τα ευρωπαϊκά πράγματα στη Βέρνη, και ήταν πραγματικά μια πολύ συγκινητική εκδήλωση όταν βλέπαμε τουλάχιστον 15-20 πρέσβεις να είναι παρόντες και να ακούγονται όλα αυτά που θα πούμε και σήμερα για τον Ιωάννη Καποδίστρια και τα ευρωπαϊκά πράγματα. Προσπαθούμε αυτή τη στιγμή, επειδή υπάρχουν τα καντόνια, ξέρετε, και το κάθε καντόνι είναι ανεξάρτητο όσον αφορά την παιδεία, την υγεία, έχουν δικιά τους διοίκηση, υπουργούς. Προσπαθούμε στα καντόνια τουλάχιστον που ο Καποδίστριας έγινε επίτιμος πολίτης της Λοζάνης και της Γενέβης, ή Βο και Γενέβης όπως λέγονται, να εντάξουμε έστω 5-10 σελίδες της προσπάθειας του Καποδίστρια για τα ελβετικά πράγματα μέσα στα βιβλία των παιδιών. Ελπίζω, γιατί οι Ελβετοί πραγματικά είναι συγκινητικοί, είναι άνθρωποι οι οποίοι και να μην θυμούνται, εκτιμούν καταστάσεις όταν τους αποδείξει ότι αυτή είναι η πραγματικότητα, και προσπαθούμε σιγά σιγά, ξέρετε, να βάλουμε τα πράγματα, όπως και υπάρχουν και ελληνικές εταιρείες εκεί στην Ελβετία, στις ελληνικές κοινότητες, που προσπαθούν και αυτοί με τις δικές τους δυνάμεις να κάνουν, να αποδείξουν και να εντάξουν τον Καποδίστρια πάλι όπως του αξίζει στα ελβετικά και στα ευρωπαϊκά πράγματα. Εδώ εμείς οι Έλληνες τον είχαμε κατηγορήσει κατά κάποιο τρόπο ότι ήρθε και προσπάθησε να μας εξυγχρονίσει απότομα, να πω δια της βίας, ότι υπήρχε αυτή η κατηγορία εναντίον του Καποδίστρια. Ναι, ξέρετε. Εντάξει, στη σύγχρονη ιστορία έχουμε κατηγορήσει εξυγχρονιστές, όχι αδίκως, αλλά εκεί τώρα μιλάμε για άλλη περίπτωση. Το κακό με τον Καποδίστρια είναι ότι ήρθε να ιδρύσει μια χώρα σε ερείπια, δεν είχε χρόνο, το ήξερε ότι δεν είχε χρόνο. Εδώ η καθεστική ατάξη ήταν μαθημένη αλλιώς. Ήταν οι κοινότητες οι οποίες βέβαια επιβίωσαν με στην τουρκοκρατία, με τα συν και με τα πλήν τους, αλλά οι Τούρκοι έκαναν πάντα γενικό κουμάντο, οι Οθωμανοί, οι Τούρκοι αργότερα, έκαναν γενικό κουμάντο, έκαναν όπως ξέρουμε παιδομαζώματα, μετά εισέπραταν τους φόρους, αυτό τους ενδιέφερε και γι' αυτό και με τη βοήθεια της Εκκλησίας που η Εκκλησία βοήθησε στο να είμαστε πιο καλά οργανωμένοι και στην παιδεία να σωθούν κάποια πράγματα από τους ιερείς που ήταν οι ελάχιστοι που είχαν μείνει και που γνωρίζαν πράγματα και γράμματα. Λοιπόν, φοβάμαι όμως ότι κρατήσαμε πάρα πολύ τον χριστιανικό πληθυσμό, γιατί και μόνο οι μη μουσουλμάνοι αποδίδουν τους φόρους, όπως ξέρετε. Ναι. Όμως, κρατήθηκε η ομοιογένεια της γλώσσας, της θρησκείας, με όλα αυτά που αντιμετωπίσαμε, και από εκεί και πέρα έρχεται ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει τόσα πράγματα στην Ευρώπη και εδώ κατηγορείται ως άνθρωπος ο οποίος έχει καινοτόμες ιδέες, θέλει να ιδρύσει ένα κράτος, θέλει να πληρώνουν όλοι φόρους, κάτι που δεν αυτό δεν διορθώθηκε ποτέ. Αυτό πράγματι μάλλον δεν διορθώθηκε ποτέ. Και εγώ το αποκαλώ ένα φαινόμενο πολιτικού κοτζαμπασισμού, το οποίο με τη δολοφονία του Καποδίστρια δεν έχει εκλείψει. Δυστυχώς, λυπάμαι, 200 χρόνια μετά. Έχουμε πάντα αυτή την έννοια του κοτζαμπασισμού, την οποία την κατέχουν οι κατέχοντες στην εξουσία κάθε φορά, και η δύναμη που έχουν να διορίζουν χιλιάδες ανθρώπους,
να κάνουν πράγματα, να τρέχουμε εμείς γύρω από αυτό το κομμάτι όπως τρέχαμε και τότε επί τουρκοκρατίας. Δηλαδή είναι μερικά πράγματα που ξέρετε μόνο με την ανάπτυξη της παιδείας και της εκπαίδευσης θα μπορούσαν να εκλείψουν. Ο Καποδίστριας είπε το 1804 ότι τα πρώτα πρέπει να μορφώσουμε Έλληνας και ύστερα να ιδρυθεί Ελλάς. Πόσο δίκιο έχει ακόμα και σήμερα. Πόσο πίσω είμαστε σε αυτό. Και πόσα πράγματα η Ευρώπη δεν γνωρίζει, γιατί και η ελληνική τάξη και ειδικά αυτά τα θέματα που μπορούμε να πούμε αυτήν την λίγη ώρα είναι θέματα που μπορούν να κινηθούν και στο Ευρωκοινοβούλιο ακόμα. Δεν πρέπει να μάθει το Ευρωκοινοβούλιο, παράδειγμα για την Ελβετία, ότι αυτός ο άνθρωπος κατάφερε, ομονόησε τους Ελβετούς. Στις 21 Απριλίου του 1814 καταφέρνει και υπογράφεται από τη Δίαιτα, την αντίστοιχη Βουλή της Ελβετίας, ένα σύνταγμα το οποίο εν πολλοίς ισχύει και σήμερα, το Ομοσπονδιακό Σύνταγμα, και το οποίο κατάφερε και ομονόησε τους Ελβετούς, και οι Ελβετοί οι ίδιοι του άρα αναγνωρίζουν ότι είναι ο φοίνικας, λέει, της δημοκρατίας. Άρα για μας είναι ο φοίνικας της τυραννίας, για τους Ελβετούς είναι ο φοίνικας της δημοκρατίας. Ποια είναι η διαφορά, ποιος έχει δίκιο, εμείς ή οι Ελβετοί? Είναι κάποια ερωτήματα σημαντικά. Καταφέρνει λοιπόν και ουσιαστικά στο τέλος χρησιμοποιεί την Ελβετία όταν γνωρίζει τον Εϊνάρδο, τον μεγάλο Ελβετό τραπεζίτη, ο οποίος δίνει εκατομμύρια σημερινά, να μην πω δισεκατομμύρια, για τον αγώνα, αποδεδειγμένα μέσα από τις αλληλογραφίες. Είναι συγκλονιστική η αλληλογραφία Καποδίστρια Εϊνάρδου. Επίσης είναι ένας άνθρωπος που όταν παραιτείται από τη Ρωσία πηγαίνει στη Γενέβη μένει, και εκεί γίνεται ουσιαστικά ο άνθρωπος που ενισχύει τα φιλελληνικά κομιτάτα, γιατί η Επανάσταση δεν κράτησε μόνο από τον αγώνα που κάνανε εδώ αυτοί οι άνθρωποι που αγωνίστηκαν και θυσιάστηκαν οι περισσότεροι για την ανεξαρτησία της Ελλάδος. Υπήρχαν Έλληνες που ενισχύανε οικονομικά τον αγώνα, με τρόφιμα, με χρήματα, με πυρομαχικά, με όπλα που ερχόντουσαν από το εξωτερικό, οργανωμένες πόλεις, Παρίσι, Λονδίνο, Φραγκφούρτη, Στουτγκάρδη, στην Ελβετία η Βέρνη και η Ζηρίχη και η Γενέβη, φιλελληνικά κομιτάτα δηλαδή που ενίσχυαν, και ακόμα και ξένοι που ήρθαν και έπεσαν εδώ για τον αγώνα. Η Ελβετία λοιπόν δεν ξεχνά. Κάνει το πρώτο βήμα της ουδετεροποίησης. Το ίδιο σκέφτεται για την Γερμανική Ομοσπονδία. Το 1815 και το 18 στη συνέδρια της Βιέννης και του Άχεν υποβάλλει υπομνήματα. Αυτά τα υπομνήματα θα τα βγάλω σε λίγο καιρό σαν ένα ανθολόγιο διπλωματικών υπομνημάτων, με την πείρα που έχω, γιατί έχω συλλέξει και αρκετά, και πιστεύω ότι θα είναι μια σημαντική βοήθεια ακόμα και για τους διπλωμάτες και για τον απλό κόσμο, για να δουν τι ιδέες είχε αυτός ο άνθρωπος, και γιατί αυτά τα πράγματα, εγώ θα έλεγα, ακόμα και σήμερα δίνονται μαθήματα στην Διπλωματική Ακαδημία του Υπουργείου Εξωτερικών. Είναι σημαντικά να τα γνωρίζουν. Ας πούμε, λέει για τη Γερμανική Ομοσπονδία, οποιαδήποτε, λέει, και αν είναι τα ιδιαίτερα συμφέροντα των ηγεμόνων που κυβερνούν, διακήρυξε, οφείλουν υπό την πίεση των γεγονότων να παράσχουν στη χώρα τους ενιαίο σύνταγμα. Άρα μιλάει για συντάγματα στην Ευρώπη. Στη σύγκρουσή του με την αντιπροσωπεία της Αυστρίας, ο Καποδίστριας σε ένα ξέσπασμά του λέει: το γεγονός που θα εξασφάλιζε μια αιώνια ειρήνη στην Ευρώπη θα ήταν η διακήρυξη της αρχής της ουδετερότητας ως θεμέλιο της Γερμανικής Ομοσπονδίας και η υπαγωγή στο καθεστώς αυτό όλων των ομόσπονδων δυνάμεων μαζί με τη Δανία. Ποιος θα πολεμούσε, λέει ο Καποδίστριας, τότε και γιατί? Θα βλέπαμε τότε τη μάστιγα των μονίμων στρατευμάτων να εξαφανίζεται από παντού. 3 τελείες. Αλλά αυτό, λέει, ακόμα είναι μία χήμερα. Δηλαδή πιστεύει ότι ο ίδιος δεν θα το πετύχει όλο αυτό. Όμως προσπαθεί, έτσι. Και αυτά όλα είναι εξαιρετικά υπομνήματα που μιλούν για την προσπάθεια αυτή. Έγινε η Γερμανική Ομοσπονδία. Λίγα χρόνια, λίγες δεκαετίες αργότερα. Αν όμως γινόταν από τότε, μήπως αποφεύγαμε τους πολέμους που ακολούθησαν? Ναι. Είναι ένα ερώτημα που το συζητάμε πολύ και με τους διεθνολόγους και με τους καθηγητές ιστορίας. Δηλαδή, όλη αυτή η προσπάθεια, αν είχε λίγο νωρίτερα ολοκληρωθεί, θα γεμίζαμε με τις ουδέτερες ομοσπονδίες στο κέντρο της Ευρώπης, ειδικά η Γερμανία που είναι μια ισχυρή χώρα. Άρα τι λέει ο Καποδίστριας? Δώστε στη Γερμανία ενοποίηση, τα 41 κρατήδια να ενοποιηθούν σε ένα, ώστε να δεχθεί μια δυναμική το γερμανικό έθνος, γιατί είναι ένα δυνατό έθνος, και έτσι με την ουδετεροποίηση θα τους ηρεμήσουμε και θα τους αποδώσουμε τα εύσημα, ώστε να μην σκεφτεί άλλα πράγματα στο μέλλον. Ναι. Είναι μια πολύ σοφή, έτσι, που ακόμα και σήμερα λειτουργεί ή μπορεί να λειτουργήσει. Ναι, στα πλαίσια. Η Γερμανία, όπως είπα, μας απασχολεί πάντα. Ναι, πάντα. Και συνήθως δεν είναι για καλό.
αν και εξυγχρονιστής, δεν έχει σχέση, επαναλαμβάνω, με τους σύγχρονους εξυγχρονιστές που είχαν μια λογική με την Τουρκία έτσι λίγο κατευναστική. Θα ήθελα να μας θυμίσετε, το έχουμε ξαναπεί, αλλά νομίζω ότι πρέπει να το ξαναπούμε. Τι έλεγε και έγραφε ο Καποδίστριας για την Τουρκία. Ναι. Ο Καποδίστριας προσπαθεί στην συνθήκη της Ιεράς Συμμαχίας το 1815, όταν είναι μία πρωτοβουλία του Τσάρου Αλεξάνδρου, ένας άνθρωπος, θα λέγαμε, θρησκόληπτος, υπερβαίνει λίγο τα όρια, αρκετά φιλοσοφή, ποιητής, ξεφεύγει λίγο ο Τσάρος Αλέξανδρος ο πρώτος, ο μεγάλος του προϊστάμενος. Εκεί λοιπόν ο Καποδίστριας προσπαθεί να μην ενταχθεί στην Ιερά Συμμαχία η ισχυρή Οθωμανική Αυτοκρατορία. Έτσι έχουμε Πρωσία, Αυστρία, Ρωσία, η Γαλλία λίγο αργότερα, η Γερμανία, η Μεγάλη Βρετανία μέσα και έξω, η Οθωμανική Αυτοκρατορία εκτός. Λέει ο Καποδίστριας λοιπόν τότε, αυτοί δεν μπορούν να ενταχθούν ποτέ σε ένα σύνολο που λέγεται Ευρώπη. Άλλωστε είναι. Και ποια χρονολογία το έχει πει αυτό, είπαμε? 1815. Έχουν διαφορετικό θρήσκευμα. Έχουν και διαφορετικά άλλα που δεν εντάσσονται στην ευρωπαϊκή κουλτούρα. Ποτέ η Τουρκία δεν θα είναι στο σύνολο της Ευρώπης, είπε τότε ο Καποδίστριας. Αυτό ισχύει και σήμερα, αλλά με την μεγάλη διπλωματική ικανότητα των Τούρκων πολιτικών, της θέσης γεωστρατηγικής, πείτε το όπως θέλετε, καταφέρνουν πάντα να είναι μέσα και έξω και να είναι σαν να είναι μέσα πολλές φορές. Και τη δική μας βοήθεια, κύριε Κούκο, όταν λέμε ότι εμείς θέλουμε την Τουρκία. Δεν αντιδρούμε, δεν διαπραγματευόμαστε όπως πρέπει, δεν ακολουθούμε μια στρατηγική, δεν υπάρχει μια στρατηγική, εθνική στρατηγική. Αυτό εμένα με φοβίζει και με στεναχωρεί και βλέπω ότι ο καθένας μπορεί να βάζει, δηλαδή να μην φτάσουμε σε αυτό που λένε ορισμένοι καθηγητές προτεκτοράτο. Όμως να μην λειτουργούμε σαν προτεκτοράτο στη τελική ανάλυση. Μπορεί να είμαστε μια μικρή χώρα, αλλά έχουμε πολύ μεγάλες ικανότητες για να μπορέσουμε να διαπραγματευτούμε αυτά που μπορούμε να διαπραγματευτούμε για το δικό μας το ύψος. Δεν μπορούμε να έχουμε μια αταξία στη διπλωματία. Αταξία στη διπλωματία, στην παιδεία και στην άμυνα και στην εκπαίδευση δεν υπάρχει κράτος μετά. Δεν υπάρχει μια συνέχεια κράτους. Δηλαδή μπορεί να παίρνεις κάποια μέτρα θετικά, αλλά αυτό πρέπει να είναι μια στρατηγική που αναφέρει τους τομείς που σας είπα. Νομίζω ότι συμφωνείτε. Συμφωνώ απόλυτα και εξηγεί αυτό, το έχουμε ξανασυζητήσει, γιατί δεν ξέρουμε τίποτα για τον Καποδίστρια. Αν το σκεφτούμε, ξέρουμε μόνο τη δολοφονία του. Ναι. Το τι προηγήθηκε της δολοφονίας, το τι προσπάθησε να κάνει, είτε διαφωνεί κάποιος, είτε συμφωνεί μαζί του, νομίζω ότι πρέπει να είναι από τις πιο αδικημένες ιστορικές προσωπικότητες. Έτσι. Και μετά τη δολοφονία του εξαφανίζεται. Ναι. Δηλαδή για 120 χρόνια δεν γράφεται και δεν λέγεται τίποτα για τον Καποδίστρια. Λες και ήταν άλλης χώρας, λες και ήταν Οθωμανός. Κυριολεκτικά το λέω μερικές φορές με μεγάλη αγανάκτηση, διότι εδώ έχουμε ένα μάθημα που μπορεί να γίνεται ένα μεταπτυχιακό ολόκληρο σε ένα πανεπιστήμιο. Λοιπόν, γιατί να μην είναι ένα ελληνικό πανεπιστήμιο αυτό, που έχουμε μια Ευρώπη και παράλληλα μια Ελλάδα που στείνεται κράτος. Αλλά όλο αυτό δεν μπορεί να είναι 1-2 μαθήματα σε ένα μεταπτυχιακό σταθερά ή και σε 2-3 μεταπτυχιακά, γιατί μιλάμε για διοίκηση, όπως σας είπα, διεθνείς σχέσεις, ευρωπαϊκή πολιτική, μιλάμε για 1002 πράγματα. Ναι. Λοιπόν, αυτό που λέτε είναι πολύ σοβαρό. Έχουμε μια συνέχεια στα πράγματα στην Ευρώπη. Είναι πολύ σημαντική συνέχεια ότι το γαλλικό έθνος, το γαλλικό κράτος το σώζει και βγάζει την Γαλλία πάλι στους ισχυρούς, μέσα σε 3 χρόνια. Η Γαλλία πλέον μετά την βαριά ήττα στο Βατερλό υπόκειται και την καταλαμβάνουν οι μεγάλες δυνάμεις της εποχής, φτάνουν στο Παρίσι, υπόκειται σε πολύ μεγάλες πολεμικές αποζημιώσεις που δεν μπορούν να σώσουν το γαλλικό κράτος, έτσι. Και ο Καποδίστριας την βάζει μόνο σε 3 χρόνια και σε σύγκρουση με το Μέττερνιχ, που την θέλει δικιά του, να είναι μια φτωχή και αδύναμη Γαλλία δηλαδή, γιατί την τετραπλή συμμαχία την κάνει πενταπλή συμμαχία το 1818 στο Άχεν, και έτσι τι λέει ο Καποδίστριας, όσο περισσότερες δυνάμεις οι μεγάλες τόσο καλύτερο. Υπάρχει ανταγωνισμός και μέσα σε αυτόν τον ανταγωνισμό η διαπραγμάτευση είναι καλύτερη. Λέει και κάτι άλλο ο Καποδίστριας πρέπει να ακούμε στις μέρες μας, αλλά μάλλον δεν το ακούνε οι επαΐοντες στην Ελλάδα. Ότι οι μεγάλες δυνάμεις πρέπει να είναι σε ίσες αποστάσεις. Όσο αυτό είναι δυνατόν. Ωραία, ανήκουμε σε συμμαχίες, στο ΝΑΤΟ σήμερα. Ναι, αλλά θα πρέπει να προσέχουμε τα βήματά μας, να έχουμε ίσες αποστάσεις, γιατί έτσι μπορούμε να διαπραγματευτούμε όσο μπορούμε καλύτερα.
Και ξέρουμε τι σημαίνει διαπραγμάτευση. Δεν είναι μόνο ότι είναι ισχυρή η Τουρκία και κάνει καλύτερη διαπραγμάτευση από εμάς, και εμείς θα μπορούσαμε να κάνουμε μια αντίστοιχη διαπραγμάτευση. Έτσι. Αυτά είναι μαθήματα που βγαίνουν από τα υπομνήματα του καημένου αυτού του ανθρώπου, έτσι, του ιδρυτού της χώρας. Επαναλαμβάνω, ο ιδρυτής της χώρας, γιατί το 1828 εμείς θα κάνουμε ένα μεγάλο το 2028, να είμαστε καλά, θα κάνουμε ένα μεγάλο διεθνές συνέδριο για τα 200 χρόνια από την ίδρυση της χώρας. Γιατί ο Καποδίστριας την ίδρυσε. Εκεί να δείτε τι αντιμετώπιση θα έχουμε από ορισμένους. Όταν δεν δέχονται ακόμα ορισμένοι ότι είναι ο ιδρυτής της χώρας ο Ιωάννης Καποδίστριας και λένε, με όλο το σεβασμό, Πετρόπης Μαυρομιχάλης, λένε Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος, δεν είναι αυτοί. Ναι. Είναι όλοι μεγάλοι άνδρες, βοήθησαν όλοι, αλλά ο ιδρυτής της χώρας είναι ο Ιωάννης Καποδίστριας, είναι ο πρώτος κυβερνήτης. Δεν θέλουν ούτε αυτό να ακούσουν ορισμένοι, κύριε Καρβουνόπουλε. Λοιπόν, μετά τη Γαλλία, στο Άχεν κάνει και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Καταθέτει 3 υπομνήματα, τα οποία είναι σημαντικότατα υπομνήματα, για την αλληλέγγυα συμμαχία στην Ευρώπη, δηλαδή μια άλλη κοινωνία των εθνών ευρωπαϊκή. Προσέξτε, 200 χρόνια πριν, 206. Ναι. Πάμε τώρα ήδη. Λέει λοιπόν ο Καποδίστριας ότι τα μικρά κράτη πρέπει να προστατεύονται από τα μεγάλα. Πρέπει να υπάρχει μια προστασία, μια αυτονομία των κρατών, η οποία πρέπει να την φροντίζουν τα μεγάλα κράτη, να αποφύγουμε έτσι τις κοινωνικές επαναστάσεις, που μετά βροχή δεν άφησαν τίποτα όρθιο στην Ευρώπη, να δώσουμε συντάγματα σε όλες τις χώρες. Λέει με το σύνταγμα, ακόμα και στο Τζάρο, αν δώσει σύνταγμα, που δεν θέλαν καν να το ακούσουν οι Ρώσοι της εποχής εκείνης, τότε θα αποφύγει τις επαναστάσεις που ήρθαν λίγο αργότερα, έτσι, κίνημα Δεκεμβριστών 1825, άλλες επαναστάσεις στη Ρωσία, γιατί ο κόσμος υπέφερε, ο κόσμος πεινούσε. Έτσι έγινε η Γαλλική Επανάσταση, από εκεί ξεκίνησε. Και οι άλλες που ακολούθησαν και προηγήθηκαν της Ελληνικής Επαναστάσεως στην Ευρώπη, Ισπανία, Πορτογαλία, Ιταλία, στα Ιταλικά κρατήδια. Λοιπόν, αυτές οι προτάσεις του Καποδίστρια είναι οι προτάσεις που την Ευρώπη θα την κάναν ισχυρή, κύριε Καρβουνόπουλε, με την αλληλέγγυη αυτή συμμαχία. Η Ευρώπη θα ισχυροποιούνταν και θα απέφευγε να είναι, συγγνώμη για την έκφραση, κολαούζος του ενός και του άλλου δεξιά και αριστερά. Είναι η Ευρώπη του πνεύματος. Είναι η Ευρώπη που προηγήθηκε σε όλα. Είναι η Ευρώπη που ουσιαστικά πήρε τον Αριστοτέλη και τον Πλάτωνα και τον έκανε φιλοσοφία της ευρωπαϊκής, του ευρωπαϊκού πνεύματος. Για αυτή την Ευρώπη μιλάμε, όχι για αυτήν που βλέπουμε σήμερα. Με ανθρώπους οι οποίοι δεν ξέρουν πού πατάνε και πού βρίσκονται, γιατί δεν ξέρουν ιστορία, γιατί δεν έχουν μελετήσει τίποτα και τους τοποθετούν κάποιοι εκεί για τα συμφέροντά τους. Θα μιλήσουμε λοιπόν για ευρωπαϊκά συμφέροντα ή θα μιλήσουμε για συμφέροντα των άλλων μεγάλων δυνάμεων? Η Ευρώπη δεν μπορεί να έχει ένα ενοποιημένο σύνταγμα. Δεν μπορεί. Υπάρχει μια Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς θα λειτουργήσει αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση? Πώς θα βοηθήσει? Θα επιβάλλει σκληρά μνημόνια, έστω και αν έχουμε πολύ μεγάλη ευθύνη σε αυτά τα μνημόνια εμείς οι Έλληνες? Αλλά ναι, άρα δεν ακούσαμε τίποτα ούτε για τις γερμανικές επανορθώσεις ούτε για τίποτε άλλο και μας επιβλήθησαν μνημόνια και μας φτάνουν ένα χρέος πάλι 400 δισεκατομμύρια. Πώς θα ξεφύγουμε εμείς από αυτό και πότε? Ποτέ. Γι' αυτό, κύριε Κούκο, πρέπει να συνεχίσουμε τα μαθήματα Καποδίστρια. Είμαι στη διάθεσή νομίζω σας. Η επόμενη εκπομπή που θα κάνουμε, μου είπατε ότι είναι οι παρεμβάσεις του στη δημόσια διοίκηση. Ναι. Οι καινοτομίες στη δημόσια διοίκηση, οι οποίοι είναι ακόμα και σήμερα μπορούν έτοιμες να τις πάρουν, να λειτουργήσουν στο σήμερα βέβαια οι άνθρωποι αυτοί και να τις κατευθύνουν εκεί που πρέπει. Αρκεί να θέλουμε να φτιάξουμε χρηστή δημόσια διοίκηση. Ναι. Έχει πολλά προβλήματα η ελληνική δημόσια διοίκηση. Εγώ δεν είπα ότι είναι μόνο στην Ελλάδα το πρόβλημα, αλλά εμείς μπορούμε να το διορθώσουμε. Θέλουμε να το διορθώσουμε. Αν κάθε κυβέρνηση, όπως λέει ο αείμνηστος Νικολακόπουλος, ο καθηγητής, ο εκλογολόγος, κάθε κυβέρνηση, μας έκανε μαθητές σε σεμινάρια τότε, διορίζει κατά μέσο όρο 10.000 άτομα. Αν κάθε κυβέρνηση διορίζει 10.000 άτομα και εμείς τρέχουμε να διοριστούμε από την κάθε κυβέρνηση, πώς θα δημιουργηθεί η χρηστή δημόσια διοίκηση σε αυτή τη χώρα και πότε θα δημιουργηθεί? Θέλουμε ή δεν θέλουμε? Τι θέλουμε τελικά σαν χώρα? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ και θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το βήμα.